είναι η πριν. Θα κοιτάξουν η ηλίθεια, εντάξει. Αυτή που τραβάει είναι η Στρόμπι. Είναι η Στρόμπι. Ναι, είναι αυτή. Να, τι είναι η Στρόμπι. Ναι, δεν είναι πολύ σεξι και δυο τους. Χορεύεις αυτό πώς. Εκτοξεύονται πράγματα που βλέπετε στο σχολείο μου. Από τα μόγγολα του σχολείου. Με σίγουρο. Να το πείτε στο σχολείο μας. Γεια! Δείτε πολλά μου κολλάκια. Δεν είμαστε τέλεια. Γεια! Γεια! Για πες μου. Ο Γιώργος είναι βλάκ. Στο μεταξύ εγώ κάνω. Είτε στο Γιώργο. Ήρθε την πορτοκαλάδα. Το μαλλί μου είναι χάλες. Ειρήνη, η Λάρα, το Μενάρα.